Σαν ακροβάτης σε σκηνή να περπατάς και κάτω ο κόσμος να γλιστρήσεις περιμένει. Ακόμα ένα θέμα στις ειδήσεις να περνάς, ακόμα ένα θύμα των εμπόρων που πεθαίνει. Είπες θα είναι μόνο μια φορά και κλείσες στο θάνατο το μάτι. Τώρα στις λέβες σου κυλά, τώρα το ξέρεις, είναι απάτη. Και να σκεφτείς πως όλα αυτά γίνα για μια λεξούλα την αγάπη. Μόνο μια φορά, μόνο μια φορά. Αγάπη έψαχνες παντού, αγάπη, αγάπη και που να σε. Στις αγορές του κόσμου μόνο θάνατο πουλούν. Η αγάπη είναι έλλειψη πάντου, να το θυμάσαι. Μονάχα η μάνα σου κρατά μέσα στη χούφτα της μια ψυχή που τρέμει. Στην αγκαλιά της την γυράτη Παναγιά που κοίτανε τώρα δακρυσμένη. Μόνο μια φορά, μόνο μια φορά. Σαν ακροβάτης σε σκηνή να περπατάς και κάτω ο κόσμος περιμένει να γλιστρήσεις. Τώρα το στοίχημα μετρά, ή θα πεθάνεις ή θα ζήσεις. Μόνο μια φορά, κάτσε τους όλους, το μπορείς και κοίτα να κερδίσεις. Μόνο μια φορά, κάτσε τους όλους, το μπορείς και κοίτα να κερδίσεις. Μόνο μια φορά, κάτσε τους όλους, το μπορείς και κοίτα να κερδίσεις. Μόνο μια φορά, κάτσε τους όλους, το μπορείς και κοίτα πήρα να κερδίσεις. Χριστίνα! Όχι! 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 Πόσο χρονών είσαι? Γιατί? Πες μου πόσο χρόνο είσαι. 17. Ναι. Και έτσι είσαι στα ούλα και αποφάσισες ότι ο δρόμος σου είναι η επιστροφή. Χάι, Γιολάντζο καλή.
Τι? Τίποτα. Δεν μπορώ να φέρω έτσι ανθρώπους, τόσο νυχτοπαθείς. Μα θέλεις κάτι, μπορείς το. Φτάνει να το θέλεις πραγματικά. Τώρα αν εσύ θέλεις και θέλεις να ζεις μες στη μιζέρια, μες στην εξάρτηση, να έχεις ανάγκη τον κάθε ελεκτρίτη να σε κάνει ένα σκουπίδι να σε πατάχαμε, οκ. Ανησυχώ πάρα πολλά. Γιατί? Δεν τον βρίσκω. Αμά ρε μαμά, μπορεί να κάνουν που να μην μπορεί να απαντήσει, για το όνομα του Θεού. Όχι Δημήτρα μου, νιώθω το. Νιώθω το αγάπη μου, μες στη ψυχή μου ότι δεν είναι καλά. Θέλω να πάω σπίτι μου. Εντάξει, να πάμε, να πάμε. Κάτσε να μιλώ, να ξεχάσεις το. Σίγουρα δεν μπορούν να μας προλάβουν. Ναι, λέω σου. Πώς είσαι τόσο σίγουρος? Τι? Τίποτε, μην ανησυχείς, χαλάρωσε. Ναι, που παθές. Εσπάσατε μου τα νεύρα μου. Έκαμετε μου τα κάντσελο. Και εσύ, και ο γιος σου, και η κόρη σου. Με κάνει δηλαδή η πίεση που τραβώ όλη τη μέρα στην τράπεζα. Να έρχομαι σπίτι και να μην έχω ένα πλάσμα, να έχω μια κουβέντα. Να έχω οικογένεια εγώ. Τα κοπελούθια μεγαλώσαν, ρε Στέλλα. Οι χριστές στην Ελλάδα. Ο Γιώργος είναι δικό μου άντρας. Τι θέλεις δηλαδή, να τη μένει στα βρακιά σου? Hi. Για τον Κούρ. Νικόλα. Έλα φάμε ρε. Έφαρα. Έλα ρε Νικόλα να φάμε. Ευχαριστώ, διε. Έφαρα. Νικόλα μου, έλα και κάμα το φαΐ που σ' αρέσει. Αλήθεια. Φίλοι μας δεν πειράζει. Φυλάξτε μου εδώ και να θα αύριο. Μωρό, ξύπνα, έτοιμο το πρόγευμα. Τι έγινε? Είσαι τόσο όμορφη, μα τόσο όμορφη. Άλλοι και εξημέρωσε να μας δουν. Μωρό μου, είπαμε τέλειωσε, εντάξει. Κοιμηθήκα. Ναι, κοιμήθηκες. Εσύ? Εγώ πρόσεχας. Ψεύτη. Λέω ποτέ ψέματα. Θα πας με. Ναι. Πάω κατευθείαν στον μπάνιο. Ακούεις το τραγούδι στο ράδιο? Τι? Το τραγούδι λέω. Ναι, ακούω. Παίζει με τον ήλιο το νερό. Παίζουμε κι εμείς με το ήλιο. Τζάκι. Του καιρού τη ζυγαριά. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί. Τρέχει, τρέχει το πουλί στα κλόνια. Σαν να νιώθω σαν τα χιόνια. Τρέχει, τρέχει το πουλί. Τρέχει, τρέχει το πουλί στα δέντρα. Ήσουν της καρδιάς μου αφέντρα. Τρέχει το πουλί μια χαρό. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί. Παίξαμε κι εμείς με το όνειρο. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί στα δέντρα. Έχεις δύο επιλογές. Ή να μας δώσεις την κάρτα και να μπεις στο μπάνιο με την κομμενίτσα, ή να μπούμε εμείς στο μπάνιο με την κομμενίτσα και εσύ να καθίσεις εδώ με μια τρύπα στο κεφάλι. Διάφυγε. Δεν την έχω μαζί μου. Μου έπεσε στον ποταμό. Τρέχει, τρέχει το νερό στο μπάνιο.
Αλήθεια, ψάξτε με, δεν την έχω μαζί. Τρέχει το νερό, πήγαινε φέρτε. Αφήστε την ήσυχη. Θα με δώσει την κάρτα, τελειώνουμε. Ειλικρινά, δεν την έχω. Κοιτάξτε με, ψάξτε με. Είναι μέσα στο ποταμό, σε ένα τενεκεδάκι. Δεν με έχεις τώρα ρε μαλακισμένο να πάω να ψάχνω το ποτάμι για να βρω το τενεκεδάκι. Φέρτε έξω. Αφήστε την. Θα έρθω εγώ μαζί σας και θα το βρω. Θα έρθω εγώ μαζί σου να το βρούμε και ο φίλος από εδώ θα μείνει μαζί της μέχρι να το βρούμε. Ένα βήμα ακόμη και σου τεινάζει τα μυαλά στον αέρα. Μην της κάνετε κακό, σε παρακαλώ. Αφήστε την ήσυχη. Μπράβο μικρέ. Ρίξε ένα ρούχο πάνω της, θα κρυώσει. Ναι, παρακαλώ. Έχετε καθόλου θέσεις από Αθήνα για Καβάλα? Ναι. Για Θεσσαλονίκη. Εντάξει, τι ώρα? Ναι. Ελένη Ρουσογέννη. Ναι, μου λέτε σας παρακαλώ τον αριθμό της πτήσης. Μάλιστα. Εντάξει. Δώστε μου ένα λεπτό και να σας πάρω πίσω. Να βρω την κάρτα μου και να σας πάρω πίσω. Ναι, ευχαριστώ. Μάμα, τι κάνεις? Πάω κομμωτήτη. Μάμα, τώρα σοβαρό μιλάς. Ναι, αγάπη μου, σοβαρό μιλώ. Ναι, Ναι, η κυρία Ρουσογέννη. ποιος μιλά? Ο Στέφανος είμαι. Ο κύριος Ανδρεάδης? Ναι, αλλά προτιμώ το Στέφανος. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω. Καταλαβαίνω ότι θέλετε να κρατήσετε τις αποστάσεις. Δεκτό. Θα ήθελα να υποβάλω μία αίτηση για μία συνέντευξη μαζί σας. Αίτηση. Υποβάλλω ταπεινά μία αίτηση προς μια μεγάλη επιστήμονα που θαύμασα χθες το βράδυ. Τι λέτε, σας παρακαλώ. Δήμητρα, ποιος είναι? Μπορώ να σας πάρω σε 2 λεπτά? Ναι, βεβαίως. Συγγνώμη αν ενόχλησα. Όχι, δεν ενοχλήσατε. Ευχαριστώ. Αγάπη μου, ποιος ήταν? Να δώσεις πολλά φιλιά στον Άκη. Σας παρακαλώ, αφήστε την να φύγει. Κρατήστε εμένα. Είσαι ωραίος, ρε. Θυσιάζεσαι για την αγαπημένη σου, Λοιπόν, φίλε μου, θα σας αφήσω να φύγετε και τους δυο, αν μου δώσεις την κάρτα. Μα σας είπα είναι στον ποταμό. Σωστά. Σε πιστεύω. Γι' αυτό θα κάνουμε μια βόλτα οι δυο μου στο ποτάμι. Σαν τι φέρεις. Ναι, αλλά μπορεί με το ρεύμα να... τότε είναι αυτό που λέμε μπατλά. Αν χάθηκε δεν θα την βρει κανείς. Εμείς δεν θα πούμε τίποτα. Μπράβο ρε μάγκα, μπράβο, μου αρέσεις. Δεν θα πείτε τίποτα, Γι' αυτό εγώ και εσύ θα κάνουμε μια βόλτα στο ποτάμι. Και ο φίλος από εδώ θα μείνει με την κοπελιά σου. Μόλις του τηλεφωνήσεις ότι έχω την κάρτα στα χέρια, θα την αφήσει ελεύθερη. Αποκλείεται. Τι αποκλείεται? Δεν θα μείνει εδώ. Ζηλεύεις. Αφού μαλάκα, δεν είσαι σε θέση να μου βάζεις όρους. Τ' άκουσες? Σκοτώστε με, δεν πάω πουθενά χωρίς τη Χριστίνα. Γιατί δεν τους καθαρίζουμε και τους δίνουμε να τελειώνουμε? Γιατί δεν ξέρω αν η κάρτα είναι στο ποτάμι. Πάντως επάνω του δεν είναι. Και αν την έδωσε σε κάποιον άλλον? Να προλάβεις, σε ποιον να την έδωσε? Δεν ξέρω. Εγώ λέω καλύτερα να καθαρίζουμε. Ακούσατε τι λέει ο φίλος μου, Ότι είστε οι μόνοι μάρτυρες. Οπότε είναι περιττός σκόπος να πάμε βόλτα στο ποτάμι. Δεν είμαστε οι μόνοι που σας είδαν. Ήταν και ένας φίλος μας μαζί μας. Ποιος? Ένας φίλος μας. Και πού είναι τώρα αυτός ο φίλος? Δεν ξέρω, κάπου κρύφτηκε. Λοιπόν, φίλε μου, το κορίτσι σου είναι πολύ έξυπνο. Αλλά όχι τόσο έξυπνο ώστε να δουλεύει εμένα. Λοιπόν, για να μην σου τεινάξω τα μυαλά στον αέρα,
Πάψα να με δουλεύεις. Τ' ακούς? Λοιπόν, και δυο στο ποτάμι. Για να προσεύχεσαι να τη βρεις. Γιατί δεν θέλεις να ξέρεις τι θα την κάνω. Και θα δεις τι θα την κάνω. Πριν σε σκοτώσω και σένα. Πάμε. Ναι, μπορείτε να υποβάλλετε την αίτησή σας. Ωραία. Πότε μπορούμε να σας πάρουμε μια συνέντευξη? Συνέντευξη. Ναι, συνέντευξη, γιατί σας φαίνεται παράξενο. Δεν είμαι καλή σε αυτά. Κι όμως είστε υπέροχοι σε αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Αλλά σας λέω ότι... Και εγώ σας λέω ότι είστε υπέροχοι. Και επιτρέψτε μου να γνωρίζω κάτι περισσότερο πάνω σε αυτό το θέμα. Οπωσδήποτε γνωρίζετε. Αλλά... Δεν έχει αλλά. Απλά πείτε μου πότε μπορούμε να κλείσουμε ένα ραντεβού για τη συνέντευξη. Κοιτάξτε, εγώ... Εσείς θα το κάνετε. Γιατί δεν θέλουμε να προβάλλουμε εσάς μέσα από τη συνέντευξη. Αλλά το πολύτιμο έργο που επιτελείτε στην Παντάνασα. Είστε απίστευτος. Απίστευτο είναι το έργο που επιτελείτε στην Παντάνασα χωρίς ουσιαστική κρατική βοήθεια. Το έψαξα το θέμα. Σας δίνανε 20.000 και σας κόψαν τις 10. Δεν θέλετε να το μάθει αυτό ο κόσμος? Να τους πείτε ότι... Θα το ήθελα, αλλά... Δεν έχει άλλα. Δεν θα το κάνετε για εσάς. Αλλά για να προβάλλετε το έργο στην Παντάνασα. Για να το αγκαλιάσει ακόμα περισσότερο ο κόσμος. Ελάτε, πείτε μου το ναι. Νιώθετε ότι θέλω να σας βοηθήσω, δεν το νιώθετε? Εντάξει. Δηλαδή δέχεστε? Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, θα σας πάρει τηλέφωνο η γραμματέας μου για να κλείσουμε ένα ραντεβού για τη συνέντευξη. Εντάξει. Χαμογελάστε. Εμένα πάντως μου φτιάξετε την ημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Νικολάκη. Εσύ τίποτε? Τι να παίζει? Ξέρω εγώ, εσύ να μου πεις. Καμιά γκόμενο? Ξεκόλλα Μαγελένα. Εγώ να ξεκολλήσω ξάσι που μείνω σκολλημένος πάνω της. Τι λάλης? Τι λάλο? Διαρωτούμε τι της βρίσκεις ειλικρινά. Τι θέλεις? Εσένα θέλω. Δηλαδή πόσος καιρός πρέπει να περάσει για να το καταλάβεις το πράγμα? Αν έσπασες μου τα νεύρα μου πιο. Τι σαντουίτς αγοράζω σου? Τι χυμούς αγοράζω σου? Τι αφήνω σου του κόσμου τα μηνύματα? Τίποτε εσύ στην κοσμάρα σου. Σε δαμε. Πού πάεις? Άφης με! Ρε Νικόλα! Ξεκόλλα, πίνε στις φίλες σου. Τελικά είμαι πολλά μαζόχας, α. Πού πάεις? Θάλασσα. Σε παρακαλώ, έφερες μου. Όχι. Σε παρακαλώ, μην μου κάνεις τα ίδια. Εσύ έφερες μου. Να σου φέρω. Ρε μαλάκα, εκουβάλισες μετά με και κράτας λεφτά ρε. Σε παρακαλώ, θα φέρω το μεσομέρι μόλις σχολάσω. Φακ. Κατάλαβες το τούτο ρε Τσάρλι, κατάλαβες το. Όξα θέλεις να σου το πω κυπριακά. Αλήθεια σου λέω. Να σου τα έχω το μεσομέρι, αφήσεις μου να με και φύε. Κάτε ρε πήρνε να πνείς ρε.
θέλεις που μένα, α? Τι θέλεις που μένα? Τίποτα, έφερα σου χυμό. Νίκολα, με φεύγεις πάλι. Βοήθειά μας. Έλα, μπροστά κοιτάμε. Μη ζαλιστείς. Ωραίο μαλάκι έχει ο νεάρος. Σαν προβατάκι είναι. Θεία, είσαι μέσα? Θεία! Τα έβαλε. Πού τα έβαλε? Pronto? Έχω τα. Άντε ρε. Έχω τα λάλο σου. Εδάν είσαι σου τα ο κατηνιέρης. Θέλεις τα να πάω αλλού? Να πάεις αλλού ρε. Please, έλα φέρ μου τα. Please, έλα φέρ μου τα. Please. Έλα στο πάρκο. Παρακαλώ. Τι έχουμε? Σταμάτα, Αντώνη. Παρακαλώ. Όχι να μου φορείς εμένα τούτες τις φουστούδες δα μέσα και να μου λαλείς σταματά, Αντώνη. Πάσω 100 φορές κατάγγειλε το για σεξουαλική παρενόχληση. Παρακαλώ. Κόψε ρε σου το παρακαλώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ, μπορείτε να με ακούσετε λίγο? Παρακαλώ. Αντώνη, σοβαρεύτου. Εντάξει, ούλα, μου ακούμε έτσι. Επιάσαμε πληροφορία για τούτον τον κύριο ότι φέρνει ναρκωτικά από τα κατεχόμενα. Ποιος είναι τούτος? Είναι τα στοιχεία του όλα μέσα. Καλά ρε. Είναι ο πρώτος, ο ξάω τελευταίος. Όχι, αλλά είναι ο πρώτος που γνωστός. Δηλαδή. Εσύ σοβαρό μου. Σοφία.
Πόσο αξιόπιστη είναι τούτη η πληροφορία. Αρκετά. Αντιλαμβάνεσαι ότι αν κάνουμε λάθος να βάλουν όλοι μέσα. Ξέρω. Τι κάνουμε? Μάστρο. Και με τι πρόταση στον μάστρο? Χωρίς πρόταση. Α, παρακαλώ. Έφερες μου! Τα που τούτα ρε. Καθόμαι Ακριβώς. Εν καθορίζω εγώ τις τιμές του χρηματιστήριου, ρε. Είδες, άμα σφιχτείς, βρίσκεις, ρε. Πού είναι το? Του κάτω από το δέντρο, τζαμέ. Ποιο δέντρο? Το πρώτο, ρε, τζαμέ, μπροστά σου. Πού είναι το? Ψάξε, ψάξε, δεν θα το βρεις. Ψάξε, ψάξε, δεν θα το βρεις. Σκότος με να τελειώνουμε! Έλα σύλλαμε! Τώρα μιλούμε, είσαι τέλεια σβηστός, α. Τι έκατσουσαμε, ρε, α, τι έκατσουσαμε. Δώσ' μου το. Βαρέθηκα σας, ρε. Βαρέθηκα σας ούλους, ρε, μαλάκες, ρε, μαλάκες. Δώσ' μου το. Please, δώσ' μου το. Ακού να δεις, με ξαναπιάσεις τηλέφωνο, αν δεν κρατάς λεφτά, εντάξει, εντάξει, εντάξει. Πού είναι το? Πού είναι το? Πίσω από το δέντρο, σε μια πέτρα, που κάτω από την πέτρα. Α, κι άκου. Αν ξαναπιάσεις που τον τάκο, κομμένη, α. Πάμε μωρά μου και φρόνημα. Έλα, όχι χεράκια, ζηλεύω. Και μην αφήνετε τα μηχανάκια στις καλαμιές, γιατί μπορεί να ανακαλύψω το σπίτι σας από τις πινακίδες. Ήσυχα.
με την κυρία Ρουσογέννη. Είναι εντάξει με τη συνέντευξη που τη στήσαμε. Να επικοινωνήσει μαζί της και να κλείσει ένα ραντεβού. Μάλιστα. Κάτι άλλο? Όχι, τίποτα άλλο. Μπορώ να φύγω? Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Γιατί αυτό το ύφος? Δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο ύφος, αυτό είναι το ύφος μου. Μάλιστα. Είχα την εντύπωση ότι μέχρι χθες είχες τελείως διαφορετικό ύφος. Είμαι γυναίκα χαμελέων. Αλλάζει αναλόγως του ύφους που έχει απέναντί της. Καλημέρα σας. Ναι. Πες το Χρήστο να έρθει πάνω. Ευχαριστώ. Καλή δουλειά, Σοφία. Λάβανε μας σε μεγάλους μπελάδες. Η δουλειά μας είναι συνώνυμη με τους μπελάδες, ναι. Μπράβο ρε Σοφούλα. Είδες την γετιμολογία. Παρακαλώ, η Σοφούλα μας είναι έναν καψούλι μάστρε. Κανεί ρε με το παρακαλώ. Και ο Στελάκης μας απονομάστε. Δεν μπορεί να με ακούσει να πω μια γλυκιά κουβέντα για τη Σοφία. Ρε να κόψεις. Ψύχρεμα. Σοφία, σου κολλάγανε ένα σπρέμμα τώρα. Κολλούν τη σούλη, λέω σου το εγώ. Ναι, ούλη αυτός που τον Αντώνη. Παρακαλώ. Παιδιά, σοβαρευτείτε. Λοιπόν, ποιος θα αναλάβει την υπόθεση? Η Σοφία που έπιασε την πληροφορία. Να αναλάβετε μαζί με δυο. Παρακαλώ. Να βγάλουν και νυχτερινές βάργες στα παιδιά έξω από το σπίτι του. Αντώνη. Όχι. Για να βλέπουμε ότι έχει και τα τυχερά της η δουλειά. Γεια σας. Καλώς του. Έλα και από δουλειά για σένα. Όχι, αποκλείεται. Κουραστήκαμε κύριε Νικολάη, κουραστήκαμε από την πολλή δουλειά. Ναι κύριε Αντώνη, παρακαλώ, κουραστήκαμε. Σε μια εβδομάδα που είμαι μέσα στους ποταμούς και καρτερώ να δω ποιος είναι έρθει από τις κατηφέρες. Έλα ρε, αφού είσαι γνωστός φυσιολάτρης ρε. Θέλει να ανοίξεις λίγο. Παιδιά, κανεί. Όχι τίποτε, γιατί ούλο μες στα κλαπ κινείται ο τύπος. Ο καθένας τσεμέ που του περνά φίλε μου. Μάστρε, δεν τους παίρνουμε και τους και ο τρόχια να τελειώνουμε. Κατά τι πάση. Λοιπόν, Νίκο, δεν το φάκελο και να αναλάβεις μαζί με τη Σοφία. Ποιος Αντώνη? Ναι, εκείνος που κατάλαβες. Σοβαρό μιλάς. Ρε, εύκαλε η γλώσσα ο μαγιάς του λαλό. Σε τούτη τη δουλειά που κάνουμε δεν παραξενεύκεστε με τίποτε. Ακόμα και ο γιος του φαίνεται υπεράνω πάσης υποψίας μπορεί να είναι μπλεγμένος με ναρκωτικά. Καλή ρε μάστε. Αλλά λέω να υποψιαζόμαστε για σένα. Ναι ρε, με υποψιάζεστε. Τούτη είναι η δουλειά σας. Τέλος. Ναι. Να την πάρω σε λίγο μέτρηση. Τι επίγω. Καλά δώσ' με. Παιδιά είναι η γυναίκα μου. Φία μου, να Σοφία, προχωρά μπροστά. Σταμάτα ρε. Εύζωνα μου εσύ. Έλα. Έλα ρε Πέτρο. Πόσο ώρα να απαντήσεις το τηλέφωνο? Ήμουν σε σύσκεψη. Σύσκεψη, αλλά τη Χριστίνα ακόμα είναι την ύβρα. Τι εννοείς την ήβρας ακόμα? Τι εννοώ ρε Πέτρο, εννοώ ότι δεν απαντάς στα τηλέφωνά μου. Να είναι στο πανεπιστήμιο. Μπορεί να το έχει κλειστό. Μπορεί να χάλασε. Σίλια μπορεί ρε Στέλλα. Άτι ρέμισε τώρα. Εσύ γιατί το έχεις κλειστό? Τι? Λέω, γιατί έχεις το κινητό σου κλειστό? Τελειώσε η μπαταρία. Βέβαια. Μίλα, τέλειωσε. Να πιάσεις μια το αυτοκινήτου να την έχεις πάντα μαζί σου. Στέλλα, πιάσουμε να τσακωθούμε πάλι. Άτε σε παρακαλώ, α. Καλά να εσύ ένα ανησυχείς. Όχι πέ μου, ένα ανησυχείς. Όχι ένα ανησυχώ. Ως το μεσημέρι να σε πιάσει. Άτι ρέμισε. Άτι έχω δουλειά, να. Πέ μας και κάτι καινούριο. Αντρή, πιάζουμε τηλέφωνο τη Χριστίνα. Αν την βρίσκουμε και ανησυχήσει η μαμά της. Δοκίμαζε κάθε μισή ώρα. Τζάκου, άμα την έβρεις, πέτεις να πιάσει τηλέφωνο τη μαμά της. Ευχαριστώ.
πολίτες της πατρικής μου γης. Ιδού, πορεύομαι τη στράτα τη στερνή. Το φέγγος στο στερνό του ήλιου βλέπω κι άλλη φορά ποτέ. Ο Άδης, ο ύπνος του παντός, στου χάρου ζωντανή με πάει τα ακρογιάλι. Νυφούλα δε στολίστηκα, κι ούτε ποτέ νυφιάτικο τραγούδισα στη θύρα μου τραγούδι. Νύφη στο χάρο δίπλα θα σταθώ. Ωραία. Αλήθεια, ήταν καλύτερο. Καλούτσικο. Μην απογοητεύεσαι. Το αρχαίο δράμα δεν είναι εύκολη υπόθεση. Το θέατρο γενικώς δεν είναι εύκολη υπόθεση. Αλλά το αρχαίο δράμα, η αρχαία ελληνική τραγωδία, απαιτεί από τον ηθοποιό γερό εξοπλισμό. Όχι μόνο φωνή, ποιότητα και εύρος και αναπνοή και σωματική αντοχή. Ζητάει κάτι άλλο. Πνευματικότητα, ευαισθησία, βαθύ ψυχισμό. Αλλιώς πώς θα ερμηνεύσουμε τα πάθη των τραχικών ηρώων, πώς θα πλησιάσουμε τα μεγέθη τους. Τόσο δύσκολο. Τόσο δύσκολο, αλλά αξίζει να δοκιμάσεις. Τι να κάνω? Υπομονή. Υπομονή και πολλή δουλειά. Πέστε μου τι να κάνω. Είμαι έτοιμη να δουλέψω. Ό,τι μου πείτε θα κάνω. Καταρχήν, Μαρίνα, να μην μπερδεύεις την τραγωδία με το δράμα. Η τραγωδία δεν ζητάει δραματικό παίξιμο. Ο τραγικός λόγος από μόνος του είναι δυνατός. Οι ήρωες στην αρχαία τραγωδία, Μαρίνα, είναι θεοί, ημίθεοι, μάντες, προφήτισσες, βασιλιάδες θεοί, βασίλισσες θεές, στα μάτια και στη συνείδηση των υπηκόων τους. Είναι θνητοί, αλλά είναι θνητοί με προχωρημένη διάνοια. Με ενόραση, με διαίσθηση. Εκάβη, Ιδίποδας, Αντιγόνη, Προμηθέας Δεσμότης, Μύδια. Τα πάθη και συγκρούσεις, ο πόνος των τραγικών ηρώων είναι ακραίος, είναι πέρα από τα κοινά ανθρώπινα μέτρα. Η τραγωδία αρχίζει εκεί που το κλάμα στερεύει. Απλό. Δύσκολα απλό. Δύσκολα απλό. Ναι, αλλά είπαμε. Αξίζει η προσπάθεια και εσύ είναι δύσκολη. Έλα. Τώρα. Πότε, αύριο. Αγχώθηκα τώρα. Αγχώθηκε. Και αν ήταν να το παίξεις στην Επίδαυρο. Δεν θέλω να το σκέφτομαι. Πώς είναι? Απερίγραπτα. Μαγικά. Ναι. Έλα, μαμά μου. Τι έγινε, δεν έφτασες? Ναι, αγάπη μου. Πάω από Θεσσαλονίκη Κομωτινή. Συγγνώμη που ήμουν κάπως. Εντάξει, Δημήτρα μου. Όχι, όχι, πραγματικά να δώσεις πολλά φιλιά στον Άλφη και να μ' αν το δεις και να του πεις ότι θα του κόψω και ο πάτσος άμα το δω εγώ. Εντάξει, μωρό. Άτε, και εμένα ανησυχείς. Δεν έπαθεν τίποτε. Εντάξει, εντάξει. Τώρα που είμαι δαμέ κοντά, είμαι καλύτερα. Ωραία, μαμά μου. Φιλιά πολλά. Πρόσεχε. Εσύ να προσέχεις. Και, Δημήτρα μου, δεν πρόλαβα μάνα μου να μαϊρέψω. Έπρεπε να φύγω αμέσως για το αεροδρόμιο. Εντάξει, μαμά μου, μην ανησυχείς για το φαΐ. Να μαϊρέψεις το Άλφη σου. Εντάξει, εντάξει, άντε. Γεια. Γεια σου, μαμά μου.
λένε και εκνευρίζομαι. Δεν ξέρω, φαίνονται όλα τα ίδια. Νομίζω είναι εδώ που ήμασταν. Αρχίζω να εκνευρίζομαι κι εγώ. Δεν ξέρω, είναι εδώ που είμαστε, δεν είναι, δεν ξέρω. Τότε να τη βρούμε όλοι μαζί. Μη στείνεσαι, μην παίρνεις πόζες. Προσπάθησε να περάσεις μέσα σου όλο αυτό που νιώθει η Αντιγόνη, την περιπέτειά της. Η Αντιγόνη είναι κοριτσάκι, είναι 15, 16, 17 χρονών το πολύ, αλλά είναι όριμη. Τι λέγαμε για τη διάνοια των... Έχει κάνει την επανάστασή της, έχει απόλυτη επίγνωση των πραξιών της και πορεύεται στο θάνατο συνειδητά. Μιλάει μπροστά στους πολίτες με πνευματική διάβγεια και ψυχική ταραχή. Πολίτες της πατρικής μου γης, ειδού, πορεύω με τη στράτα τη στερνή. Το φέγγος στο στερνό του ήλιου βλέπω κι άλλη φορά ποτέ. Ο Άδης, ο ύπνος του παντός, στου χάρου ζωντανή, με πάει το ακρογιάλι. Έχει φύγει, πορεύεται στο θάνατο. Μη σταματάτε. Εσύ θα το παίξεις, όχι εγώ. Είστε υπέροχοι. Εγώ γιατί να μην μπορώ να το κάνω έτσι. Στην ηλικία σου κι εγώ έτσι το έκανα. Αλλά είχα καλούς δασκάλους, τους άκουσα και δούλεψα σκληρά. Μου θυμίζεις τα νιάτα μου. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό στο μήλο. Έκανες καινούριο Τρέχει το νερό. Καλώς το Αμαρτίες. Έλα που κάνεις αμαρτίες. Τι να σου ετοιμάσω να πιείς. Να πας. Και να φας. Έχω ωραίο φρέσκο λουβί. Θέλεις. Θέλεις. Είναι πολλά πρωί για λουβί. Πρωί, τώρα είναι πρωί. Τώρα για το Βάγεβιτς είναι περασμένο μεσημέρι. Δεν σου είπε τι ώρα ξυπνάει. Όταν δεν δεις την ανατολή του ήλιου, δεν έχεις υπόθεση. Ευχαριστώ. Βάγεβιτς μου, δεν έχω υπόθεση. Γνωστόν, είσαι ανυπόθεση. Θα το επίενε να έκαμνε τον τρελό στο Βασιλιαλί. Ενδιαφέρουσα διανομή, Βάγεβιτς. Ενδιαφέρουσα, αλλά έχω δουλειές πολλές. Ναι, δουλειές και τσάπες τρίπιες. Έραψα. Είσαι τέλειος, απλά τέλειος. Ήσου, ρε σου λένε. Δεν να μας αίγουν να μας πυρδόκεις, να μας παίξουν. Τι του είπες. Γιατί του είπες. Είπα να σας πει την αλήθεια, ότι την έδωσε στο φίλο μας. Κολόπεδα, ως εδώ. Δεν με ξέρετε καλά. Ας την αυτήν, θέλω να το απολαύσει. Πάρτε μου και εκεί. Να έχει καλύτερη οπτική γωνία. Και το πίσω. Λοιπόν, θα μετρήσω έως το 10 και θέλω να μου πείτε όλη την αλήθεια. Πού είναι η κάρτα. Ήταν και ο φίλος σας μαζί σας. Την πήρε και έφυγε, μου πουλάτε παραμύθια. 1, 2, 3. Φυτέψω μια σφαίρα στο κεφάλι. 4, 5, 6. Σταμάτα, εδώ είναι η κάρτα. Σκάσε εσύ. 7, 8, 9, 10. Καληνύχτα. Σταμάτα. Λυπάμαι, ο χρόνος σας τελείωσε. Πήρε ο φίλος μας και θα έχει ήδη πάει στην αστυνομία. Θα σας πιάσουν ούτε και να κάνετε σε εμάς. Τώρα ποιο να πιστέψω. Εδώ είναι η κάρτα στο τενεκεδάκι πίσω μου. Χωρίς τον κουτί στο βούρα. Σκάσε εσύ, ρε.
Τι ακούω.